Με λένε Σπύρο Κοσμά, του Δημητρίου. Σήμερα είμαι 74 χρονών και με τα σαπούνια έχω μια μακροχρόνια σχέση. Αυτό οφείλεται στον πατέρα μου, ο οποίος ήταν ελαιοτριβέας και με τα δεύτερα λάδια, μούργες όπως τα λέγαμε συνήθως, φτιάχναν σαπούνια, τα οποία τα μοίραζε κατά κανόνα στο προσωπικό και στην πελατεία. Ο πατέρας μου έφτιαχνε σαπούνι βραστό, δηλαδή έβραζε το λάδι και η διαδικασία αυτή κρατούσε 4-5 ώρες. Όλοι μου συστήνανε την κρύα μέθοδο. Δηλαδή η κρύα μέθοδος είναι μια άλλη μέθοδος παρασκευής σαπουνιού, αξιόπιστη και αυτή, την οποία κατά κανόνα χρησιμοποιούν οι πιο πολλοί σήμερα που αυτοαποκαλούνται σαπονοποιοί. Η βραστή μέθοδος είναι μια παραλλαγή, θα λέγαμε σήμερα, του τύπου μασαλία σαπουνιού όπως μας έφτασε εμάς ή τύπου μιας ισπανικής πόλης που αυτή τη στιγμή δεν τη θυμάμαι, Βαλένθια δεν θυμάμαι, τύπου μασαλία σε πάση περιπτώσει, που είναι πιο γνωστό το τύπο σαπουνιού που υπάρχει και σήμερα στα μαγαζιά, στα πιο πολλά μαγαζιά. Εδώ έχω ένα χώρο διαμορφώσει. Υπόψη ότι ο χώρος της σαπονοποιίας είναι ένας βρώμικος χώρος ουσιαστικά, παρόλο που το σαπούνι απευθύνεται και δημιουργεί καθαριότητα. Όταν το φτιάχνουμε ειδικά με τη βραστή μέθοδο, πιτσιλάει διάφορα, χύνεται, όπως σας έλεγα πριν, διωγγώνεται η μάζα του σαπουνιού, τριπλασιάζεται, οπότε άμα σου ξεφύγει λίγο γεμίζουν εδώ αυτά τα σκαφίδια που έχω εδώ πέρα, είναι για αυτές τις περιπτώσεις. Άμα φουσκώσει, τώρα αυτά τα έκανα προχτές, αυτά τα μάζεψα και έκανα μια παρτίνα. Αγόρασα και βιβλία, κάπου ανακάλυψα ένα βιβλιαράκι αρκετά μεγαλούτσικο μιας Αμερικάνας που φτιάχνει σαπούνι και αυτή επίσης κρύα μέθοδο. Παρ' όλα αυτά, αυτό το βιβλίο με βοήθησε να κατανοήσω κάποια πράγματα γύρω από τα συστατικά του σαπουνιού, δηλαδή να αποκτήσω και μια θεωρητική κατάρτιση. Τι θα πει σαπούνι, πώς αποτελείται, πώς μπορεί να εμπλουτιστεί με διάφορα θρεπτικά συστατικά, με χρουστικές ουσίες, με αρώματα ή με ό,τι άλλο μπορεί να βάλει κανείς μέσα στο σαπούνι προκειμένου να αυξήσει την ικανότητά του. Έχω ένα χώρο στον οποίο τον έφτιαξα εγώ προκειμένου να μένουν μερικές μέρες πριν τα αποθηκεύσω. Αυτά είναι κάποιες φόρμες που μου έδωσε η κόρη μου, με φόρμες. Εγώ χρησιμοποιώ αυτές τις παλιές βάσεις, πώς να τις πούμε, τα σκαφίδια αυτά που ρίχνω μέσα τη μάζα του σαπουνιού, όπως θα τη δούμε τώρα, και στεγνώνει. Έχω και την παλιά χατζάρα του παππού μου, φαλτσέτα, που έκοβε τα σαπούνια. Εδώ στο βιβλιαράκι λέει σε μια παράγραφο ότι το λάδι, η ικανότητα του λαδιού, το οποίο ελαιόλαδο σημειωτέων αποτελείται από πολλά συστατικά τέλος πάντων. Λέει λοιπόν κάπου σε ένα σημείο, είναι σαν να σου πιάνει την βρώμα από το δέρμα με ένα τσιμπιδάκι και να στην πετάει μακριά. Όσοι χρησιμοποιούν τα σαπούνια για καθαρισμό του σώματός τους διαπιστώνουν ότι μένουν πολύ πιο καθαροί και δεν χρειάζεται να χρησιμοποιούν ειδικά το καλοκαίρι αποσμητικά, άλλα συστατικά προκειμένου να μην μυρίζουν. Δεν χρειάζεται, το σαπούνι κάνει το σαπούνι ελαιολάδο κάνει τόση απόλυτη, θα έλεγα, καθαριότητα στο σώμα, σε όλο το κορμί, που επί της ουσίας δεν χρειάζεται να χρησιμοποιούμε άλλα συμπληρώματα προκειμένου να φαινόμαστε ότι είμαστε και καθαροί.
Δηλαδή, ναι μεν είμαστε καθαροί, με τα σαπούνια τα συμβατικά, τα αρωματικά, τα μοσχοσάπωνα, τα όπως τα λένε, ας πούμε, αφρόλουτρα και δεν συμμαζεύεται, διάφορες ονομασίες, χρειάζεται να χρησιμοποιήσουμε και κάτι άλλο, για να φανεί ότι είμαστε καθαροί. Λοιπόν, γεμίζω το καζάνι αυτό λάδι, είναι περίπου στα 6 κιλά. Το γεμίζω λάδι, το ρίχνω μέσα στο καζάνι μας, ρίχνω άλλα 4-5 κιλά νερό, ρίχνω γύρω στα 3 κιλά νερό σε άλλο καζάνι, αυτό είναι ανοξίδωτο το καζάνι προκειμένου να μην διαβρώνεται, και ρίχνω 1 κιλό ποτάσα. Αυτό το υλικό, η ποτάσα, είναι ιδιαίτερα καυστικό και θέλει πολύ προσοχή στην χρήση της. Δημιουργεί εγκάβματα. Ρίχνουμε λοιπόν γύρω στα 3 κιλά νερό, ρίχνουμε την ποτάσα και αρχίζουμε και ανακατεύουμε μέχρι να λιώσει η ποτάσα και να γίνει ένα υγρό, το οποίο το ρίχνουμε σταδιακά στο αρχικό μείγμα όπως αναφέρθηκα. Αρχίζω να ρίχνω μέσα, να βάλουμε και φωτιά να το ξεκινήσουμε. Κατάφερα να βρω, στην προσπάθειά μου να βρω άκρη πώς θα φτιάξω σαπούνια, πολύ συμπτωματικά από μια σημείωση που είχε δώσει ο πατέρας μου σε μια συγγενή του που ήθελε να κάνει σαπούνια και δεν ήξερε τον τρόπο. Και όταν έμαθε η κόρη της συγγενής μου αυτής ότι εγώ θέλω να φτιάξω σαπούνια, μου έφερε το πρωτότυπο και της έδωσα βέβαια μια φωτοτυπία προκειμένου να έχει την συνταγή για το πώς ο πατέρας μου έφτιαχνε τα σαπούνια. Αναφέρει λοιπόν ο πατέρας μου ότι για να κάνουμε σαπούνι θέλουμε περίπου σε 10 κιλά λάδι, 5 κιλά νερό και 2 κιλά ποτάσα. Αυτά είναι τα βασικά υλικά του σαπουνιού. Και λέει ας πούμε τη διαδικασία παρασκευής και μάλιστα έγραφε σαν ιστερόγραφο, να μην βιαστείς. Θέλει περίπου 4-5 ώρες. Και σε μια ακόμα δεύτερη υποσημείωση, αν δυσκολευτείς, πάρε με τηλέφωνο. Κάθε φορά που το σκέφτομαι, ανατριχιάζω. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, ο πατέρας μου έπαθε ανακοπή, δεν με έμαθε ο ίδιος. Παρόλο που είχε τύχει να δω. Έβαζε σε ένα βαρέλι μεγάλο, από τα παλιά τα βαρέλια, τα μεταπολεμικά, με τα στεφάνια, κάτι χοντρά βαρέλια 200 κιλών, έβαζε εκεί το σαπούνι, γιατί σημειωτέων ότι το σαπούνι πρέπει να έχεις από τα υλικά που θα χρησιμοποιήσεις τριπλάσιο όγκο καζανιού, προκειμένου να μην σου χυθεί όταν θα αρχίσει να βράζει. Όταν βράζει φουσκώνει όπως και το γάλα, κάνει ένα ξέσπασμα και τριπλασιάζει τον όγκο του στο σημείο βρασμού. Οπότε πρέπει να έχεις μεγάλο καζάνι. Αρχίζουμε λοιπόν και ρίχνουμε σταδιακά, λίγο-λίγο, μέσα στο μείγμα μας, ποτάσα προκειμένου να προκύψει η σαπωνοποίηση. Όσο το σαπούνι μας, η μάζα μας είναι ακόμα ανώριμη, δεν έχει επέλθει η σαπωνοποίηση, μένει πάνω στη κουτάλα αυτή που έχω, την τρυπητή, μένει κάποια μάζα σαπουνιού. Όσο προχωράει η σαπωνοποίηση, τόσο η μάζα του σαπουνιού θα φεύγει αυτόματα, θα ξεκολλάει, οπότε τότε είναι και το σημείο στο οποίο εγώ έχω καταλήξει να κατεβάζω, να θεωρώ το μείγμα ώριμο, να κατεβάζω από τη φωτιά το καζάνι και να αρχίσω να το μεταφέρω στα καλούπια. Με δυσκολία άρχισα να
Ξεκίνησα να φτιάχνω σαπούνια με πολλές αποτυχίες, με σπαζοκεφαλιές διάφορες, με πειραματισμούς συνεχόμενους, να βράζω ξανά και ξανά τα σαπούνια. Χρησιμοποίησα μάλιστα, επειδή μες στην άγνοιά μου χρησιμοποίησα αλουμινένιο καζάνι στις πρώτες προσπάθειες, το οποίο διαβρώθηκε από την ποτάσα. Εν πάση περιπτώσει, σπάζοντας το κεφάλι μου κάθε φορά και με τις γκάφες που έπαθα, σιγά σιγά έμαθα και έχω καταλήξει να φτιάχνω ένα καλό, ικανοποιητικό σαπούνι, το οποίο έχει όλες τις ιδιότητες ενός αγνού σαπουνιού με πολύ μεγάλη καθαριστική αξία και το κυριότερο, χρησιμοποιώντας υλικά τα οποία σε διαφορετική περίπτωση, όπως είπα και πριν, θα τα πετούσαμε. Αυτή είναι και μια πρακτική των ανθρώπων των προηγούμενων γενεών, οι οποίοι χρησιμοποιούσαν συνεχώς ξανά και ξανά υλικά, κάνοντας ουσιαστικά οικονομία, με τη γενική της έννοια, οικιακή οικονομία, εν πάση περιπτώσει. Κάνοντας οικονομία και αξιοποιώντας ό,τι υπήρχε διαθέσιμο γύρω τους. Η διαδικασία ενεργή, όπως έγραψε και ο πατέρας μου στο σημείωμα που σας διάβασα πριν, διαρκεί 4 με 5 ώρες. Με μικρές δόσεις, παλιά είχα ένα μπρίκ, τώρα έχω αυτή την κουτάλα, εδώ, ρίχνω λίγο, μέχρι να δούμε αυτή τη συνθήκη που σας περιέγραψα. Εγώ προσπαθώ να έχω πλάκες γύρω στα 130 γραμμάρια, λίγο περισσότερο, λίγο λιγότερο. Αυτό το στόχο έχω. Οπότε με ένα μαχαίρι και με μια ζυγαριά ακριβίας γραμμαρίου κόβω τα σαπούνια και τα περισσεύματα τα ρίχνω για να ξαναεπεξεργαστούν μέσα στο καζάνι, να ξαναβράσουν και να μας δώσουν πάλι καινούρια σαπούνια. Το σαπούνι ελαιολάδου, αποκλειστικά ελαιολάδου, με αυτή την πρώτη ύλη, τα βαριά λάδια, τα χοντρά λάδια, είναι αυτό που έχει άριστη καθαριστική ικανότητα για όλο το σώμα και επιπλέον η ποτάσα που χρησιμοποιούμε λειτουργεί και σαν ήπιο αντισηπτικό για το σώμα. Ήπιο αντισηπτικό. Τώρα μπορώ να σας δείξω τον τρόπο με το οποίο μια πλάκα σαπουνιού από το καλούπι κόβεται Έχω χαραγμένες τις φόρμες εδώ πέρα, για να μην ψάχνω κάθε φορά να βρίσκω τα μεγέθη, με πριγονιές πάνω στο ξύλο και με βάση τις εγκοπές που υπάρχουν, ξεκινάω με αυτό το εργαλείο, το οποίο σημειωτέν είναι του παππού μου, ελαιοτριβέας, κόβω τα σαπουνιά, τα τεμαχίζω. Όχι τα σαπουνιά, τη σαπουνόμαζα. Εδώ θέλει λίγα προσοχή να μην γλιστρήσει ο πύχης που έχω, γιατί ασκώ και πίεση προς τον πύχη, να μην μου φεύγει. Καμιά φορά μου φεύγει και ο πύχης.
Τελειώσαμε με τον χοντρικό τεμαχισμό. Ο παππούς μου είχε και μια σφραγίδα. Ποιότης πρώτη, Σκόπελος. Μόνο που για να χρησιμοποιηθεί αυτή η σφραγίδα, το σαπούνι πρέπει να είναι ακόμα σε σχετικά μαλακή κατάσταση, γιατί μετά δεν χτυπιέται. Έχω και μαχαίρια, δεν είναι μονάχα. Λοιπόν, βγάζουμε τα σαπουνάκια. Σε αυτή τη φάση πρέπει να προστατεύουμε τα χέρια μας, γιατί ακόμα υπάρχουν υγρά και μπορεί να μας δημιουργήσουν εγκάβματα σε συνεχή χρήση. Όταν ρίχνω τη μάζα του σουπονιού από το καζάνι, πάντα χρησιμοποιώ λαδόκολλα, προκειμένου να απορροφήσει τα υγρά και να δημιουργήσει μια καλή επιφάνεια. Χρειάζεται, είναι αναγκαία η χρήση λαδόκολλας, γιατί μας απαλλάσσει από το να κολλάει. Αν θα δείτε εδώ πέρα σε κάποια σημεία, φαίνεται ότι η σαπουνόμαζα έχει κολλήσει και έχει αρχίσει το ξύλο να δημιουργεί ακίδες. Αυτά τα σαπούνια τώρα, τα φρέσκα κατά τα άλλα, θα τα αφήσουμε μερικές μέρες να στεγνώσουν και μετά θα τα βάλουμε σε ένα κουτάκι, να τα έχουμε για να τα χρησιμοποιήσουμε ή να τα φιλέψουμε σε κάποιον φίλο που θα έρθει να μας επισκεφτεί, να μας πει μια καλημέρα. Και βέβαια και σε αυτούς που μας είχαν την καλοσύνη να μας δώσουν κάποια λάδια παλιά που είχαν την ώρα που καθαρίζαν τα δοχεία τους, προκειμένου να βάλουν το φρέσκο λάδι της καινούργιας χρονιάς. Λοιπόν, ξαναγυρνάμε στο μείγμα μας. Ωραίο είναι. Σε λίγο θα το κατεβάσουμε. Εντάξει, να ξεκολλάει. Μέσα στα υλικά που ρίχνω για το σαπούνι, ξέχασα να σας αναφέρω ότι ρίχνω και 3 κουταλιές της σούπας αλάτι. Από αυτό το σπυρωτό, το ημίχοντρο. 3 κουταλιές της σούπας αλάτι, χοντρό. Το αλάτι βοηθάει στο να δημιουργείται περισσότερο σαφρός την ώρα που σαπουνιζόμαστε. Τώρα αρχίζει να βράζει. Ο πατέρας μου έλεγε το εξής. Όπως κάνει τώρα, φουσκώνει και δημιουργεί βρασμό. Όταν αφήσεις τη μάζα διαφορετικά, δεν ξέρω πώς την έκανε ο πατέρας μου, φούσκωνε και πετούσε, πιτσιλούσε, όπως και εδώ έχει γεμίσει πιτσιλιές, πιτσιλούσε κάτι μικρές ποσότητες σαν φακί. Αυτές μπορεί να σου βγάλουν τα μάτια. Ο αδερφός του πατέρα μου είχε τραυματιστεί από αυτά και η ξαδέρφη μου δεν τον άφηνε να φτιάχνει σαπούνια. Στις Κάθο έζησε αυτός ο μπαρμπάς μου. Η ξαδέρφη μου δεν τον άφηνε να φτιάχνει σαπούνια για να μην βγάλει τα μάτια του με τα σαπούνια. Είναι μια επικίνδυνη ιστορία δηλαδή, η σαπουνοπία δεν είναι με το βραστό σαπούνι, όχι με το κρυό, με το βραστό. Λοιπόν, το μείγμα μας είναι εντάξει, μπορούμε να ξεκινήσουμε να το βάλουμε στο καλούπι. Έχουμε πάντα κόλλες, λαδόκολλες, μεγαλούτσικες. Και επειδή είμαι και γεροντάκι, για να φτωράω λίγο τα γόνατα, βάζω κανένα μαξιλαράκι εδώ.
χρησιμοποιούμε, όπως σας είπα και πριν, τη λαδόκαλα η οποία μας βοηθάει στο ξεκαλούπομα. Παλιά βάζαμε εφημερίδα. Για τον ίδιο λόγο προφανώς. Να βάλουμε και λίγο άρωμα. Βάζουμε ένα σφινάκι, άρωμα. Και τώρα χρησιμοποιούμε την κουτάλα, η οποία είναι τρυπητή κουτάλα. Αλλά μας κάνει τη χάρη το σαπούνι, η σαπουνόμαζα, να στέκεται. Ωραία, αφράτο θα βγει. Και έχει ωραίο λαμπερό χρώμα, πράσινο. Υπόψη ότι η βραστή μέθοδο έχει και υποπροϊόντα. Το υποπροϊόν που προκύπτει είναι τα λεγόμενα ποτασόνερα. Δηλαδή είναι η ποσότητα του νερού η οποία δεν αφομοιώθηκε με το σαπούνι. Μια ποσότητα λαδιών τα οποία δεν σαπωνοποιηθήκανε, μικρή συνήθως είναι. Είπαμε από την αρχή ότι το σαπούνι θέλει υπομονή. Άμα κάνει κανείς βιαστικές κινήσεις θα κάνει αστοχίες, διαφόρων κατηγοριών αστοχίες. Η πιο μεγάλη είναι να περάσουν πολλά ποτασόνερα στο καλούπι. Και όπου υπάρχουν ποτασόνερα υπάρχει ανομαλία στο κάτω μέρος του σαπουνιού. Και τώρα πάλι χοντρά θα είναι. Μας μένουν εδώ τα ποτασόνερα. Τώρα θα αρχίσει να φαίνεται η αναγκαιότητα της τρυπητής κουτάλας. Βγάζοντας αφήνουμε να τρέξει λίγο, δηλαδή να φύγουν τα ποτασόνερα. Και μετά ρίχνουμε τη μάζα. Τέλος πάντων όσο γίνεται λιγότερα ποτασόνερα. Λίγο ακόμα που έχει. Το μαζέψουμε, το υπόλοιπο θα τα αφήσουμε μέσα και θα το ρίξουμε στα ποτασόνερα που είναι ακριβώς πίσω σου. Στο καζάνι, στο βαρέλι με τα ποτασόνερα. Αυτή ήταν η διαδικασία. Αυτό τώρα αύριο το πρωί θα έχει σφίξει, όπως είδατε που κόψαμε το προηγούμενη μάζα. Προτιμώ πάντα τις μεγάλες φόρμες και να το έχω τετραγωνισμένο το σαπούνι. Πήρα και μικρές φόρμες, αλλά και αυτές δεν με ικανοποίησανε. Μάλιστα, προτιμώ τη μεγάλη φόρμα. Αυτά. Έχεις μέσα. Γεια σου. Τώρα, γυρνώντας στα σαπούνια. Αφού φτιάξαμε τα σαπούνια μας, υπάρχουν κάποιοι που δεν ικανοποιούνται με αυτό. Δεν λένε, γιατί να σταματήσουμε εδώ πέρα. Κάναμε ένα βήμα παρακάτω. Ποιο είναι αυτό το βήμα? Με τα σαπούνια αυτά, αφού τα τρίψουμε, θα σας τα πει η κυρία Χανά, η κυρία Δρόσου, φτιάχνουμε τα άλλα προϊόντα. Αυτό. Ναι. Και αυτό ή... είναι το απορριπαντικό που εγώ χρησιμοποιώ εδώ και 4 χρόνια. Ναι. Το Μάρτιο κλείνω 5. Τώρα. Αυτό λοιπόν έχει. Για να το δω. Δες το. Ο Μίνο Μπιάνκο, τι είναι αυτό? Άστο το μπουκάλι απ' έξω. Αυτό λοιπόν έχει. Αυτό είναι made in μάχη. 130 γραμμάρια τέτοιο σαπούνι τριμμένο. Ναι. Ένα σαπούνι. 130 γραμμάρια βόρακα από το φαρμακείο. Α, μάλιστα. 130 γραμμάρια σόδα πλυντηρίου. Και κάνει 4 λίτρα. Καθαρίζει. Ναι. Ναι. Το έχω κάνει εγώ, στο σπίτι. Σε πληροφορώ ότι το μόνο πρόβλημα που έχω είναι που πίζει. Ναι. Αυτό. Ναι. Γι' αυτό το έχω πάντα να μην είναι γεμάτο το. Και το αναραιώνω με νερό. Δεν έχω
χρησιμοποιήσει καθόλου. Α, και σε σένα πίζε, γιατί έχω κι εγώ παιχτό και μου το έδωσε η γυναίκα μου, λέει πάρ' το πίσω να το κάνει υγρό. Όχι, θα ρίξει. Εγώ τα αφήνω πάντα τόσο. Βάζω νερό και το κουνάω.